σβήσεις. Και σφουγγάρι με κλωρίνει το βεσένα για λύσεις. Το κεφάλι ψηλά, το κορμί τεντωμένο. Η πατρίδα σε καλεί, σε ζητά δοσιωμένο. Να έχεις κότσια γερά, να τιμάς με αντρία. Όπως κάνανε οι προχώνοι πολεμώντας την τρία. Κι όταν πιάσουν τα κρύα, θα σε τρέξω ποντίκι. Θα σε στείλω στα λοκ, να σε φάνε ηλικοί. Άρα λίγοι, κομμένα τα αστεία μαζί μου. Θα βαράς προσοχή όταν ακούς τη φωνή μου. Μπορεί το μάτι σου απλά να γυαλίσει. Πεις μόνο όταν κάποιος με φωνάζει και βρίζει. Μπορώνω με στα αλήθεια σαν καλός σερβόρ. Από ποντικάρας γίνομαι iPhone. Ακόμα εδώ, μόνοι μου στο στρώμα αυτό. Πότε θα έρθει η στιγμή, δεν έχω άλλη υπομονή. Δεν αντέχω κοντά μου να μη σε δω. Στην αγκαλιά σου τρέχω, μακριά σου δεν αντέχω. Δεν αντέχω κοντά μου να μη σε δω. Στην αγκαλιά σου τρέχω, μακριά σου Μην ψάχνεις για φύσμα, δεν γλιτώνεις το κλείσμα. Ο στράτος ψάχνει άντρες να έχουν κόσια και πρίσμα. Να έχουν πόλη 2 μέτρα και ποντίκια βρισμένα. Όχι άλλους γιοτάδες με αυτιά και μασμένα. Στρατιώτης σημαίνει να σε πάντοτε βράχος. Και περήφανος κυρίως άμα είσαι και βλάχος. Να τύχεις, να κάνεις θυσίες συνέχεια. Να είσαι οπλισμένος με μεγάλη ανέχεια. Να μάθεις να βαράς προσοχή και να ξέρεις να μην μιλάς. Ακόμα κι αφριτά υποφέρεις. Στα βρώμικα του σχέδια, Καμία αντίρρηση. Στρατός, απλά μία ακόμα επιχείρηση. Δεν περνάνε οι μέρες σαν να κόλλησαν οι δίτες. Δεν αντέχω στη σκοπιά, μακριά σου τις νύχτες. Νομίζω τα κουνούπια με έχει πιάσει φαγούρα. Μήπως το χαγί ή μήπως η καψούρα. Πώς ακόμα εδώ, μόνοι μου στο στρώμα αυτό. Πότε θα έρθει η στιγμή, δεν έχω άλλη υπομονή.